26 Ιανουαρίου 1821. Η σύσκεψη της Βοστίτσας. Η σύσκεψη ήταν μυστική και συμμετείχαν επίσκοποι, προύχοντες και οπλαρχηγοί από τη Βόρεια Πελοπόννησο. Μεταξύ των συμμετεχόντων ήταν οι επίσκοποι παλαιών πατρών Γερμανός ο Τρίτος, Χριστιανουπόλεως Γερμανός, Κερνίτσης και Καλαβρίτων Προκόπιος και ο Μονεμβασίας Χρύσανθος. Μεταξύ των προεστών ήταν ο Ανδρέας Λόντος από το Αίγυο, ο Ασημάκης Ζαΐμης, ο Ασημάκης Φωτήλας και ο Σωτήριος Θεοχαρόπουλος από τα Καλάβρητα, καθώς και ο Σωτήρης Χαραλάμπης από τη Ζαρούχλα. Μεταξύ των οικονομικά ισχυρών συμμετεχόντων ήταν ο Ιωάννης Παπαδόπουλος από τα Καλάβρητα, ο Λέων Μεσσινέζης από τη Χίο και ο Ιωάννης Παπαδιαμαντόπουλος από την Κόρινθο. Ο διοργανωτής αυτής της συνδιάσκεψης ήταν ο Αρχιμανδρίτης Γρηγόριος, κατά κόσμο Γεώργιος Δικαίος και περισσότερο γνωστός ως Παπαφλέσας. Αυτός βρέθηκε στην Πελοπόννησο ως εντεταλμένος του επικεφαλής της φιλικής εταιρείας Αλέξανδρου Υψηλάντη με σκοπό την οργάνωση του ξεσπάσματος της Επανάστασης τον ερχόμενο Μάρτιο. Όμως ο Παπαφλέσας είχε δημιουργήσει ήδη αντιπάθειες και έχθρες κυρίως μεταξύ του κλήρου. Από το 1816 ως καλόγερος είχε έρθει σε αντιπαράθεση με τον επίσκοπο Μονεμβασίας, οπότε αυτός ήταν ένας ακόμα λόγος που και από το 1818 μετέβη στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί χειροτονήθηκε ιερέας από τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο. Στα τέλη Νοεμβρίου του 1820 αγόρασε ένα πλοίο με χρήματα της φιλικής εταιρείας, το οποίο φόρτωσε με πυρομαχικά και μετέβη στο Μοριά. Επίσης ήταν εφοδιασμένος και με 90.000 γρόσια για να τα χρησιμοποιήσει στην προετοιμασία του αγώνα. Πριν φτάσει στο Μοριά, πέρασε από την Ύδρα και τις Πέτσες για να βολιδοσκοπήσει τις προθέσεις των τοπικών αρχόντων. Εκεί συνάντησε αρκετούς πρόθυμους προκρίτους, όπως τον Αντώνη Οικονόμου από την Ύδρα, αλλά και αρκετούς σκεπτικιστές, όπως τον επίσης Ιδραίο Γεώργιο Κουντουριώτη. Στην Πελοπόννησο ο Παπαφλέσας αντιμετώπισε ακόμα μεγαλύτερη επιφυλακτικότητα από τους προεστούς. Μάλιστα άρχισε να κυκλοφορεί με σωματοφύλακες φοβούμενος για τη ζωή του. Τελικά έπεισε τους τοπικούς άρχοντες να βρεθούν όλοι μαζί στη Βοστίτσα, όπως τότε ονομαζόταν το Αίγυο, διότι εκεί έδρευε η πιο ολιγάριθμη Οθωμανική φρουρά της Πελοποννήσου, οπότε διέτρεχαν το μικρότερο κίνδυνο να αποκαλυφθούν. Επισήμως η πρόφαση που επικαλέστηκαν στις Οθωμανικές αρχές για τη μετακίνηση τόσων πολλών προεστών και επισκόπων προς τη Βοστίτσα ήταν η συζήτηση για την επίλυση κτηματικών διαφορών μεταξύ των μοναστηριών. Οι συμμετέχοντες στη σύσκεψη δεν συναντιόντουσαν καθημερινά στο ίδιο μέρος για λόγους ασφαλείας, αλλά μετακινούνταν διαδοχικά στα σπίτια του Λόντου, του Δεσποτόπουλου και του Μελετόπουλου. Το βασικό θέμα της συζήτησης ήταν ο προσδιορισμός του ακριβούς χρόνου ξεσπάσματος της Επανάστασης. Ο Παπαφλέσας βιαζόταν γιατί οι Οθωμανοί είχαν πληροφορηθεί την ύπαρξη της φιλικής εταιρείας, οπότε όλα κινδύνευαν να αποκαλυφθούν. Η έτερη άποψη ήταν ότι η Επανάσταση έπρεπε να καθυστερήσει, ώστε να υπάρξει καλύτερη οργάνωση. Επιπλέον οι σκεπτικιστές διατύπωσαν διάφορα ερωτήματα του τύπου: ποιες εγγυήσεις δίνονταν για την επιτυχία του εγχειρήματος, εάν υπήρχε εξασφαλισμένη βοήθεια από το εξωτερικό, ποιος θα τίθετο επικεφαλής της Επανάστασης και άλλα. Ο βασικός αντίπαλος του Παπαφλέσα ήταν ο επίσκοπος παλαιών πατρών Γερμανός. Τότε ο Παπαφλέσας, γεμάτος οργή, αλλά και πάθος για επανάσταση, φώναξε ότι ακόμα και μισθοφόρους θα χρησιμοποιούσε με όποιο κόστος χρήματος ή αίματος, αρκεί η επανάσταση να ξεσπούσε σύντομα. Στη σύσκεψη των προχόντων πίστηκαν οι περισσότεροι από τους παρευρισκόμενους, αλλά όχι οι ισχυρότεροι. Επίσης, κατά τη διάρκεια της κρατήθηκαν πρακτικά, τα οποία όμως δεν σώζονται. Ωστόσο, εκ του αποτελέσματος πιθανότατα επικράτησε η άποψη περί άμεσης δράσης. Την ίδια ημέρα πολλοί συμμετέχοντες προσέφεραν και χρήματα για την οργάνωση του αγώνα. Μεταξύ αυτών ήταν οι επίσκοποι Χριστιανουπόλεως με 2.000 γρόσια και Καλαβρίτων με 1.500 γρόσια, καθώς και ο Χαραλάμπης με 2.500 γρόσια. Ως ταμείας αυτών των εράνων ορίστηκε ένας ιερομόναχος ονόματι Ιερόθεος, ο οποίος θα μετέβαινε σε κάθε χωριό της Πελοποννήσου για να μαζέψει χρήματα. Αμέσως μετά από τη λήξη της σύσκεψης στάλθηκαν επιστολές με τις σχετικές αποφάσεις στο Μητροπολίτη Ουγγροβλαχίας Ιγνάτιο που βρισκόταν στην Πίζα και στον Υψηλάντη. Ακολούθως ο Μητροπολίτης Χριστιανουπόλεως ανέλαβε να ενημερώσει και να οργανώσει τους προεστούς της Αρκαδίας, της Καλαμάτας, της Καρίτενας, του Μιστρά και του Φαναρίου Ηλίας. Ο επίσκοπος Μονεμβασίας θα αναλάμβανε να πείσει τον άρχοντα της Μάνης, Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη. Μόλις 50 ημέρες αργότερα άρχισαν να ηχούν τα πρώτα σαλπίσματα της ελευθερίας. Από τους συμμετέχοντες στη σύσκεψη της Βοστίτσας, ο πιο άτυχος ήταν ο επίσκοπος Χριστιανουπόλεως Γερμανός. Αυτό συνελήφθη με τέχνασμα από τους Οθωμανούς στις 8 Μαρτίου και φυλακίστηκε στην Τριπολιτσά. Εκεί πέθανε από τις κακουχίες 6 μήνες αργότερα.